Καλησπέρα. Θα ήθελα να ρωτήσω σχετικά με τις προϋποθέσεις του πειράματος της Μαριναλέδα. Συγκεκριμένα στη Μαριναλέδα υπήρχε ένας συγκεκριμένος γεωκτήμονας που είχε όλη τη γη, από τον οποίο την πήρατε. Στην Ελλάδα αντίθετα υπάρχουν ένας χασμός από μικροϊδιοκτήτες, οι οποίοι λίγο-λίγο έχουν όλη τη γη. Πιστεύετε λοιπόν ότι πειράματα αντίστοιχα της Μαριναλέδας θα μπορούσαν να γίνουν σε έναν χώρο όπως η Ελλάδα? Creo que sí. Πιστεύω ότι ναι. El latifundio, la gran extensión de terreno Το τσιφλίκι, η μεγάλη έκταση γης, en una sola mano, σε χέρια μονάχα ενός ανθρώπου, es una injusticia, είναι μια αδικία. una barbaridad. Είναι κάτι το βάρβαρο. Es volver al feudalismo. Είναι το να ξαναγυρίσει στο φεουδαλισμό. Pero si la tierra es demasiado pequeña, Αλλά αν η γη είναι υπερβολικά μικρή, económicamente no es rentable. οικονομικά δεν είναι αποδοτική. No tienes capacidad de resistencia frente al capitalismo. Δεν έχεις ικανότητα αντίστασης απέναντι στον καπιταλισμό. De hecho, los pequeños campesinos están yendo a la ruina en el mundo. Είναι μια πραγματικότητα ότι οι μικροί ιδιοκτήτες καταστρέφονται σε όλο τον κόσμο. Habría que convencer Θα έπρεπε να τους πείσεις para que los pequeños campesinos se reunieran en cooperativa. ούτως ώστε οι μικροί ιδιοκτήτες να συγκεντρωθούν σε cooperativas, Experiencias comunitarias. Espera, que me he quedado en blanco la cooperativa, no me falta la palabra. Σε συνεταιρισμούς. Ευχαριστώ. Οι μικροί ιδιοκτήτες θα πρέπει να συσπηρωθούν σε συνεταιρισμούς. Creo que hay que llegar a extensiones de terreno media. Πρέπει να φτάσουμε σε μέσες εκτάσεις γης, Llevado por todo. που να τις πηγαίνουν μπροστά όλοι μαζί. Porque eso permite industrializar la agricultura. Γιατί αυτό επιτρέπει να βιομηχανοποιηθεί η γεωργία. Y que el beneficio de la agricultura Και τα ωφέλη της γεωργίας y el beneficio de la industria, και τα ωφέλη της βιομηχανίας, toda la riqueza se reparta entre όλου του todos. πλούτου να μοιραστούν μεταξύ όλων. Porque al pequeño campesino Γιατί ο μικρός αγρότης, ο μικροϊδιοκτήτης αγρότης, le aplastarán siempre. γιατί τον μικροϊδιοκτήτη αγρότη θα τον πατάνε πάντοτε. Por tanto, creo que tener tierra e industria Συνεπώς πρέπει να έχει γη και γεωργία y poder comercializar, και δύναμη για να μπορέσει να εμπορευματοποιήσει, hace falta la unión de los pequeños campesinos. και γι' αυτό χρειάζεται η ένωση των μικρών ιδιοκτητών γης. Y por supuesto luchar por un modelo de agricultura diferente. Να αγωνιστείς για ένα μοντέλο, για ένα διαφορετικό μοντέλο γεωργίας. Pero además este proyecto no solamente yo lo refiero al campo. Αλλά αυτό το σχέδιο, με αυτό το σχέδιο δεν αναφέρομαι μονάχα στους αγρότες, στη γεωργία. O a la agricultura. Ή στη γεωργία. O a la industria. Ή στη βιομηχανία. Mi pregunta es la siguiente. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Mi reflexión. Ο συλλογισμός μου. Igual que la tierra tiene que ser de quien la trabaja. Όπως η γη πρέπει να είναι εκείνου που τη δουλεύει. ¿Por qué la industria no es de quien la trabaja? Γιατί η βιομηχανία να είναι εκείνου που τη δουλεύει. El comercio de quien la trabaja. Το εμπόριο εκείνου που το δουλεύει. La riqueza de quien la produce. Ο πλούτος εκείνου που τον δημιουργεί, τον παράγει. Yo digo que igual que se ocupa tierra, πιστεύω ότι όπως καταλαμβάνουν γη, hay que ocupar fábrica. Πρέπει να γίνουν καταλήψεις σε εργοστάσια. Hay que ocupar las grandes superficies. Πρέπει να γίνουν καταλήψεις στις μεγάλες εκτάσεις. Ορίστε. Τα μεγάλα σούπερ μάρκετ. Σούπερ μάρκετ. Ocupar σούπερ μάρκετ. Να γίνουν καταλήψεις στα σούπερ μάρκετ. Hay que ocupar Carrefour. Να γίνει κατάληψη στο Carrefour. Hay que ocupar los bancos. Να γίνουν καταλήψεις στις τράπεζες. Y si hace falta hay que ocupar la iglesia. Και αν χρειαστεί, να γίνουν καταλήψεις και στην εκκλησία. Να πω κάτι, γιατί η τελευταία ερώτηση
ήταν ίσως η σημαντικότερη από την άποψη της κοινωνικής οργάνωσης, της ιδιαιτερότητας που έχει η Ελλάδα. Ο ανατολικός τρόπος παραγωγής σε σχέση είναι τελείως διαφορετική εμπειρία. Δεν περάσαμε εμείς φεουδαρχία. Η μικρή ιδιοκτησία υπήρχε πάντα, δεν υπήρχαν μεγάλες εκτάσεις. Ωστόσο, ήδη έχουν εμφανιστεί προτάσεις για μικρούς ευέλικτους συνεταιρισμούς, μικτούς καταναλωτών και αγροτών. Δεν θα επεκταθούμε σε αυτό. Είναι μια συζήτηση που αφορά τον ελληνικό χώρο και όχι το δυτικό. Στο δυτικό το προνόμιο των καταλήψεων της γης οφείλεται στις μεγάλες εκτάσεις της φεουδαρχίας, που απομεινάρια της υπάρχουν ακόμη και σήμερα ξεχασμένες. Γι' αυτό με ευκολία μπορεί από ένα κόμι, πρώην κόμι, να πάρει στη γη, γιατί απαγορεύονται η φεουδαρχία. Λοιπόν, υπό την άποψη αυτή, η προηγούμενη ερώτηση αφορά τη δομή της αγροτικής παραγωγής και αν στην ελληνική κοινωνία, την κατεξοχήν αντικολεκτιβίστικη κοινωνία, μπορεί να υπάρξει, ας πούμε, συλλογικότητα και οριζόντια οργάνωση παραγωγής. Εμείς θεωρούμε ότι μπορεί. Ήδη υπάρχουν τέτοιες προτάσεις που μπορούν να εφαρμοστούν άμεσα μέσα από μικρούς εκβέλικτους συνεταιρισμούς. Αλλά αυτά είναι μια συζήτηση που αφορά την ελληνική κοινωνία. Ως διευκρίνηση. Estoy totalmente de acuerdo con el compañero. Συμφωνεί απολύτως με τον σύντροφο. Si no hay espíritu cooperativo, εάν δεν υπάρχει πνεύμα συνεταιριστικό, hay que defender pequeñas comunidades, πρέπει να υπερασπιστούμε τις μικρές κοινότητες που οργανώνονται, aunque cada uno mantenga su propiedad, ακόμα και αν ο καθένας διατηρεί το δικό του, την ιδιοκτησία του, pero hay que luchar por otra agricultura. Αλλά πρέπει να αγωνιστούμε για μια άλλη γεωργία. Otra agricultura es imprescindible. Μια άλλη γεωργία είναι απαραίτητη, αναγκαία. Porque el que trabaja en el campo, γιατί όποιος δουλεύει στον αγρό, no puede vivir del campo. Δεν μπορεί να δουλεύει, δεν μπορεί να ζήσει από τη γη. Sus productos no valen. Τα προϊόντα του δεν αξίζουν. Y además las grandes empresas, και επιπλέον οι μεγάλες εταιρείες, no solamente controlan el comercio, δεν ελέγχουν μοναχά το εμπόριο, también controlan la semilla. Ελέγχουν επίσης τους σπόρους. Si un campesino, αν ένας αγρότης en Grecia, στην Ελλάδα, quiere sembrar, θέλει να σπείρει ντομάτες, algodón, βαμβάκι, remolacha, παπατζάρια, trigo, στάρι, la Unión Europea, η Ευρωπαϊκή Ένωση, obliga a que la semilla sea certificada. Οι σπόροι να είναι certificada, να είναι επικυρωμένοι. Y la semilla están patentadas por las grandes multinacionales. Και οι σπόροι έχουν πατέντα από μεγάλες πολυεθνικές. Hace falta χρειάζεται cambiar eso. Να το αλλάξουμε αυτό. Y que los campesinos sean dueños de su propia semilla. Και οι αγρότες να είναι ιδιοκτήτες του δικού τους του σπόρου. En Grecia han desaparecido un montón de especies vegetales y animales de la propia Grecia. Στην Ελλάδα εξαφανίστηκαν πολλά είδη ζωικά και φυτικά που υπήρχαν. Una riqueza que han robado a los griegos. Ένας πλούτος που σας έκλεψαν από τους Έλληνες y que nunca volverá. Και που ποτέ δεν θα επιστρέψει. No podemos seguir consintiéndolo. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να τους το επιτρέπουμε. La semilla de Grecia tiene que ser de los griegos. Οι σπόροι της Ελλάδας πρέπει να είναι των Ελλήνων. De los campesinos griegos. Των αγροτών Ελλήνων. De los trabajadores griegos. Των εργαζομένων Ελλήνων. De los consumidores griegos. Των καταναλωτών Ελλήνων. No de las multinacionales. Όχι των πολυεθνικών. Y la agricultura tiene que ser para producir alimentos y alimentos sanos. Και η γεωργία πρέπει να είναι για να παράγει προϊόντα και προϊόντα υγιεινά. No podemos utilizar la tierra δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε τη para producir biodiesel. Για να παράγει βιοκαύσιμα. Por tanto, el fin de la tierra, συνεπώς ο στόχος της γης, la tierra, η γη y la semilla, και οι σπόροι
y su comercialización και η εμπορευματοποίησή τους deben estar en manos de los agricultores y no de las multinacionales. πρέπει να είναι στα χέρια των αγροτών και όχι των πολυεθνικών. Y establecer otras relaciones, Και να φτιαχτούν άλλες σχέσεις, porque de lo contrario, γιατί αντιθέτως solo unos cuantos μόνο μερικοί van a decidir en el mundo θα αποφασίζουν στον κόσμο quién come ποιος τρώει y quién no come. και ποιος δεν τρώει. Tenemos que derribar esa dictadura. Πρέπει να καταρρίψουμε αυτή τη δικτατορία. Θα ακολουθήσουν ακόμα 3 ερωτήσεις που περιμένουν εδώ και πολλή ώρα και θα έχουμε στο τέλος και έναν επίλογο από τους αρχικούς συζητητές. Θα ήθελα να ρωτήσω αν στο πλαίσιο μιας τέτοιας κοινωνικής οργάνωσης και ενός τέτοιου τρόπου ζωής συναντάτε κάποιο είδους βία ή εγκληματικότητα μεταξύ των ανθρώπων που ζουν στη Μαρινολέντε. Desgraciadamente, sí, hay mucha convivencia. Υπάρχει πολύ κοινή ζωή. La vivienda la hacemos juntos. Την κοινή ζωή, την κατοικία την κάνουμε όλοι μαζί. Limpiamos juntos el pueblo. Καθαρίζουμε μαζί το χωριό. La fiesta la hacemos juntos. Τις γιορτές τις κάνουμε μαζί. Luchamos juntos. Αγωνιζόμαστε μαζί. Somos hermanos de una misma clase. Είμαστε αδέρφια της ίδιας κοινωνικής τάξης. Hermanos de unos mismos sueños. Αδέρφια ενός ίδιου ονείρου. Hermanos de unas mismas dificultades. Αδέρφια τις ίδιες δυσκολίες. Por tanto hay un gran entendimiento. Συνεπώς υπάρχει μια μεγάλη αλληλοκατανόηση. La única violencia Η μοναδική βία que existe που υπάρχει es la violencia de la policía. είναι η βία της αστυνομίας. Es la violencia del capitalismo. Είναι η βία του καπιταλισμού. Es la violencia del gobierno. Είναι η βία της κυβέρνησης. Es la violencia de los grandes terratenientes. Είναι η βία των μεγάλων τσιφλικάδων. Nosotros tenemos convivencia. Εμείς έχουμε κοινή ζωή Y entendemos que la paz και καταλαβαίνουμε ότι η ειρήνη llega de la igualdad. έρχεται μέσα από την ισότητα. Mientras no haya igualdad, no habrá paz. Ενώ δεν υπάρχει ισότητα δεν θα υπάρξει ειρήνη. Y nosotros hemos conseguido Και εμείς έχουμε καταφέρει acercar να πλησιάσει, los derechos de la mayoría. να πλησιάσουμε Por στα eso- δικαιώματα της πλειοψηφίας. Por eso hay más solidaridad Γι' αυτό υπάρχει μεγαλύτερη αλληλεγγύη entre nosotros μεταξύ μας que enfrentamiento. από τις συγκρούσεις.